νιώθω πιο παραγωγική και πιο αποτελεσματική. Μπορώ να κάνω ένα σκίτσο με λεπτομέρειες και να το στείλω στους συνεργάτες μου στο εξωτερικό μέσα σε 2 λεπτά. Μπορώ να τους στείλω φωτογραφίες με δείγματα που ήρθα στο εργοτάξιο για να τα δουν, να τα εγκρίνουν. Μπορώ να στείλω την κάθε μικρή λεπτομέρεια και να τη συζητήσω μαζί τους πολύ εύκολα. Μπορώ να επικοινωνώ με τις κόρες μου στο εξωτερικό, να τις ακούω, που είναι πολύ σημαντικό για μένα. Το θεωρώ πιο εύχριστο από το email, πιο γρήγορο στην επικοινωνία με συνεργάτες, πιο εύχριστο σε σχέση με το Skype, με το πάτημα ενός κουμπιού, μπορώ να επικοινωνήσω με τον οποιοδήποτε, αλλά πρέπει να έχω οπωσδήποτε ίντερνετ.